Ζητάμε την αναπαιδευτική του μελίτη στην προδημοσίευση μέρου του επιλόγου στην ελληνική έκδοση από το έργο του κονδύλου του Ρώου Πολέμου. Ακολουθεί να αλλάξει δύο ακόμη κείμενα του Σομερίτη και δύο κονδύλου. Το ενδεχόμενο μια ελληνοτουρκική σύλλαξη που αναλύει ο κονδύλου προτείνει το έλεγχο για μια δημοσιογραφική σύλλαξη που αποκτά ειδικό βάρο τόσο λόγω του χρόνου τη. Βρισκόμαστε λίγο μετά την κρίση του μνημείων και τα ελληνοτουρκικά του περίπτωση του δημόσιου διαλόγου, ο οποίος διεξάγεται όπως και στις ώρες παιδαγώγικες και στην όλη της κινήσεις, όσο και λόγω του τρόπου που λαμβάνει η χώρα. Το οποίο καταλαμβάνει τις γεγονέμουσες θέσεις των χώρων και τεραιών πολιτικών εφημερίδων. Η σημασία της σύλλαξης εκμείνεται και από τα ονόματα των πρωταγωνιστών. Ο Κονδύλης έχει ήδη κατηγορηθεί τότε όσο γεννόμενος από την Εσπερία, όσο ο Ανιγγελής κριτήρης της ελληνικής κομμενικότητας. Ο δε Σομερίτης εκπροσωπεί την τάση εκείνη της δημοσιογραφικής δημοσιολογίας που αυτοκατανοείται ως αντιπρόσωπο του κοινωνού. Κάτι σαν το προτείνει σήμερα. Η ανάλυση των ευκαιρίσεων της ελεύθερης γραμμής εδώ δεν θα σταθεί τόσο στο περιεχόμενο των θέσεων των δύο μαχωμένων, αλλά στην εξέταση των όπλων τους. Τα όπλα ως ουσία των μαχωμένων είναι προκειμένου τα επιχειρήματά τους. Επιχειρήματα που είναι μια μηχανή του διαλόγου που αποβλέπει τη μονοπόληση της αλήθειας ως άλογο της διαμάχης, που καλείται με τη σειρά της να προστατεύσει τα όπλα. Για να προφυλάξει τα όπλα συνεχίζει και όλη τη σύγκρουση, όπως γράφει ο Έγγελος. Στο βαθμό που το επιχείρημα είναι και δεν είναι συλλογισμός, κατά την αριθμητική διδασκαλία, στο βαθμό δηλαδή που δεν χαρακτηρίζεται από μια γραμμική πορεία, που οδηγεί από βεβαιωμένες ελευθερικές κείμενα και βεβαιωμένες ελευθερικές δράματα, θα πρέπει να αναλυθούν. Πρώτα, η τοξικότητά του. Ίσως οι προϋποθέσεις. Ο κειμένος πυρήνας επιθέτει αυτό ως αξίωση αληθείας. Δεύτερον, το αποδεκτό προσέφερε. Η προσαρμογή του αντίπαλου, μετά γράφει φυσικά το κοινό. Τρίτον, η μετάληψή του. Η κόμβη που αλλάζει πορεία, που γίνεται σκοτεινό και αντιφατικό, ώστε να προσαρμοστεί στους ελιγμούς του άλλου. Μόνο μέσα από αυτήν την ενεργή κίνηση θα αναδειχθεί εν τέλει το αριθμό διακύβημα του διαλόγου, που το έχουμε ήδη προδιαγράψει. Η θέση των συγκεκριμένων γεννόμενων στο πεδίο της δημοσιότητας. Από την αρχή του πρώτου άρθρου του, ο Σομερίτης καθιστά το προφανές. Παραθέτω. Τι θα έλεγε ο Κλεμανσόρ για τους πανεπιστημιακούς καθηγητές? Η απάντηση είναι δύσκολη, διότι ο Κλεμανσόρ δεν πρόλαβε να διαβάσει τον Κονδύλη. Το πολύ να έχει διαβάσει τη Λαόζελη. Το θεωρητικό του πολέμου, τόσο ανασκάβησε με τη δόξα του, περισσότερο και από τους σπουδαστές των διαφόρων σχολών πολέμου, για χώρους γεννόμενους καθηγητές πανεπιστημίων. Μερικοί από αυτούς θεωρούν καθήκοντος να μεταφέρουν στο βιογραφικό τους σε κάποιες ιδέες για το πώς σκοτώνουν τους πολιτικούς αντιπάλους του. Ευτυχώς, τις ιδέες αυτές δεν τις πειραματίζονται, ούτε και μέσα στο πανεπιστήμιο. Δυστυχώς, εκτός πανεπιστημιακής εργορίας, οι ιδέες αυτές μπορούν να επηρεάσουν όσοι είναι διακατέχονται από ανάλογες παγούλες. Κοντολογής, ο κ. Κονδύλης, έρχεται με το πρόβλημά του να προσφέρει επιστημονική και μάλιστα σύμφωνα με τις φήμες προληπτική κάλυψη σε όλους τους ελληνόφιλους καλαμαράδες της Εθνικής Ανατολής. Τέλος του παραθέματος. Το πρόβλημα λοιπόν με τις απόψεις του Κονδύλη, σύμφωνα με το Σομερίτη, είναι ότι εκφράζουν δημόσια. Τίθεται έτσι το ζήτημα τη σχέση τη δημόσια και ιδιωτικής χρήσης του φιλοσοφικού επιστημονικού λόγου. Το κομβικό ζήτημα τη σχέση δημόσια και ιδιωτικής χρήσης του λόγου, ζήτημα καταστατικό για όλη την εξέλιξη της νοτερικότητας, ανακαλεί το Καντιανό έργο. Ήδη στο βασικό άρθρο είναι διαφορετικό, ο κάθε ουσιώδης τις δύο αυτές χρήσεις με τον ίδιο παράδοσο τρόπο. Παραθέτω. Με τη δημόσια χρήση του λόγου μας, ενώ εκείνη που κάνει ο καθένας ως συγγραφέας προσθέσει ολόκληρο το κοινό του κόσμου των αναγνωστών. Η ιδιωτική χρήση ονομάζω εκείνη που επιτρέπει να κάνει κανείς του λόγου του σε κάποια κρατική θέση ή κάποιο λειτουργήμα που του έχουν επιτευχθεί. Τέλος του παραθέματος. Το παράδοσο εδώ έρευνα στην διατάξη τη διαφορά ενδιαφέροντος που χωρίζει τις δύο θέσεις. Ως πολίτης, ο άνθρωπος δεσμεύεται από τον ίδιο το λόγο και μόνο. Γεγονός που οδηγεί στην αναγκαιότητα ύπαρξης ενός χώρου ελεύθερου διαλόγου, ο οποίος και δρά ελεκτικά των εκάστοτε επιχειρημάτων μόνο αν είναι ελεύθερος. Αντίθετα, η κατοχή ενός αξιώματος δεσμεύει τον άνθρωπο στην εξουσία, με έναν μηχανισμό ανάμεσης που αφήνει εκτός διαλόγου τον εαυτό του. Η διαφορά των δύο επίπεδων χρήσης του λόγου διασαφηνίζεται ακόμη περισσότερο στην γέννηση των σχολών. Εδώ, οι τρεις ανώτερες σχολές που σχετίζονται με την άσκηση της θεωρητικής ουσίας, δηλαδή η θεολογική, η κοινωνική και η ιατρική, εντάσσονται σε ένα πλαίσιο όπου ένας χώρος από την κατώτερη, η φιλοσοφική, εντάσσεται ακριβώς στην ελευθερία ενδιαφέροντος που αναπτύσσει το Εξέα. Έτσι, η προσπάθεια των ανώτερων σχολών να εκδικηθούν την κατώτερη μέσα του περιορισμού της ελευθερίας της φύσης χαρακτηρίζεται παράνομο. Ενώ ως νόμιμη διέκδοση της επίλυσης της διαμάχης, το πλαίσιο υψηλής ελευθερίας δημόσιου
αντιστρέφει την κρατιανή θέση. Στηριζόμενο σε ένα επιχείρημα που αναδεικνύει ως χρήσιμο ζήτημα το στοιχείο της ανωνυμότητας του κοινού, απόρρια τη διεύθυνση του πεδίου των αναγνωστών. Δεν είναι δύσκολο να αναγνωριστεί εδώ η καταγωγή αυτού του επιχειρήματος. Δηλαδή, θεωρείται κατ' υποψία έναντι της δημοσιότητας, όπως προγραμματικά έχει διατυπωθεί για τον 19ο αιώνα από τον Μίλιο Στουρβίλ. Προβάλλεται έτσι υπόρριτα το αίτημα για τη δημιουργία μιας ιδιαίτερης βαθμίδας ανάμεσα στο κοινό και τον διανοούμενο. Στο βαθμό που οι δεύτεροι δεν μπορούν να αξιολογήσουν την επικοινωνία του πρώτου, έρχονται να καλύπτουν τον ενδιάμεσο χώρο και τα επάγγελμα δημοσιολογούντες που ξέρουν πώς και πότε να απευθυνθούν στο επικοινωνικό πλήθο. Η καταχείριση του άρθρου είναι και πάλι αποκαλυπτική. Παραθέτω. Ας ελπίσουμε πάλι ότι ο καλός εννοητής δεν θα βρεθεί εξωματούχο της ποδαϊκής άμυνας στη σημερινή περιοχή. Για το παραθέματα. Η ειρωνική απέναντι και καλός εννοητής έχει δραστηριοποιήσει την διάθεση αντιδιανοούμενης διαδίκτυου, ώστε το ιστορικό, το επισήμωνα, το εννοούμενο είναι προγραμμάτων και δυνάμεων συνάντηση του πολιτικού παιχνιδιού. Θέση που αποτελεί το άλλο άτομο τη τεχνοκρατική αντίληψη. Ο κοινός στόχος εδώ έχει μια λογική διαχείριση των πραγμάτων που αντισταθμίζεται κάθε κριτική ω τοπική. Η απάντηση τώρα του κονδύλου του πρώτου άρθρου του Μερίτη ακολουθεί μια ενδιαφέρουσα ιδεολογική στρατηγική. Σε πρώτο επίπεδο δείχνεται αρκετά καρδιανό, ώστε να δίνει πτήση για την άσκηση του δημόσιου διαλόγου ω προ την οικονομικά προβαλλόμενη θεωρία τη δημοσιότητα. Μέχρι το έκτο του Μερίτη για δύο προκλήματα. Παραθέτω. Παρεμβίασε το κώδικα τιμή των μετρικών συζητήσεων και μίλησε από καθένας για πράγματα για τα οποία δεν έχει την παραμικρή ιδέα και τα παραθέματα. Προσθέτω να δώσω ένα άρθρο του πούκτο. Παραθέτω, κάνοντα τον κανένα να γελάσει και τα παραθέματα. Ο κώδικα τιμή μια συζήτηση επιβάλλει την ουσία απόδοση των επιχειρημάτων του επιφάνειου, λέει ο Κονδύλη, ώστε αυτά να αποκοινωθούν ωστό. Θέτει έτσι ζήτημα μια κριτική του διαλόγου που αποδέχεται ω τελικό κριτήριο λόγου. Ο λόγος είναι αυτό που καθιστά σημαντικό και το δεύτερο σχέδιο τη επίθεση. Η δικαιολόγηση τη δημόσια παρουσία του δεδομένου Κονδύλη αποδίδεται στην ειδική γνώση που αποσκοπήσει. Από την άλλη, ο Σομερίτης, ω εντό δημοσιολογών, εγκαλείται για υπέρβαση ιεραρχία. Στο ίδιο δεκαδιανό πλαίσιο μπορεί να ενταχθεί και η οικονομική δικαιολόγηση τη ανασκευή των επιχειρημάτων του μέχρι τώρα υποβαθμισμένου αναξιολογικού αντιπάλου του Μερίτη. Παραθέτω. Έχω την υποχρέωση απέναντι στο κοινό μα να αναλύσω λεπτομερέστερα τα συστήματά του. Τέλο παραθέματο. Χρησιμοποιώντα τα βασικά μοτίβα θα μπορούσε
και άσκηση επιστήμη του σκοπού, απειλαγμένη από πολιτικά ενδιαφέροντα, έχουν μπροστά στην επέραση του Δήμου Δημοτικότητα και σειρά πλήγματα όπω παραδειγματικά αλλά και προγραμματικά τη δίκτυα των ασφαλιστά. Μήπως λοιπόν βρισκόμαστε εδώ σε μια διαμάχη για το καθεστώς αλήθειας του νέου διανομένου. Μήπως η διαμάχη που αγγίζει Σουμερίτη αντανακλά την κρίση νομιμοποίηση του παραδοσιακού του διανομένου και απεικονίζει μια μορφή της μετάβασης από τον διανοούμενο του καθολικού, τον ελληνικό διανοούμενο των μερικών παρεμβάσεων, από τον ελληνικό. Νομίζω πως όχι. Αντίθετα, ίσως θα μας βοηθούσε να αναγνωρίσουμε το χαρακτήρα του δημόσιου διαλόγου του Κονδύλου Σουμερίτη η έννοια της δημοσιότητας των επίσημων εμφανίσεων. Ο Χάμπερμας, το κλασικό του έργο δημοσιότητα, του τοποθετεί στους προοδευτικούς τύπους. Το κύριο χαρακτηριστικό της είναι η προσπάθεια απόκτησης πλήρους. Η δημόσια παράσταση του προσώπου του δημόσιου είναι που προσδίδει επιτελεστικά τα κυρίως αξιώματα. Παρά το αυθαίρετο της απόστασης των ημιολογικών ενιών από το συγκεκριμένο προσωπικό πλαίσιο, θα μπορούσαμε ως μια άσκηση της ημιολογικής φαντασίας να μεταφέρουμε το Κονδύλιο και το Σουμερίτη σε ένα τέτοιο προσωπικό περιβάλλον. Απαιτείται ωστόσο μια ενδιάμεση στάση που θα μας την παράσει ως γέφυρα. Στη σημαντική επιστολή του Βίλιαμ Μάιστερ, με την οποία αποκηρύττει τον κόσμο των αστών, χάρη της τέχνης, βλέπουμε ένα υπόδειγμα δημοσιότητας των επίσημων εμφανίσεων που μας είναι οικείο. Εκεί ο Βίλιαμ, συγκρίνοντας τον τύπο του αστού με τον αριστοκράτη, εκτείρει τον πρώτο, επειδή μόνο ο αριστοκράτης μπορεί παρατέτω να αναπτύξει ολόκληρη τη προσωπικότητά του. Τέλος παραθέματος, με μόνο τις περιόδους παρατέτω στην παρουσία του πρόσωπό του. Ο ένας, όπως παρατηρεί, έχει το δικαίωμα και πρέπει να φαίνεται, ο άλλος οφείλει μόνο να είναι. Ο ένας οφείλει να ενεργεί και να επενεργεί, ο άλλος οφείλει να πράξει και να δημιουργεί. Τέλος παραθέματος. Ο Βίλιαμ, λοιπόν, που παραθέτω, γίνεται όλο και πιο ακαταμάχη υλοποίητη να γίνει δημόσιο πρόσωπο, να αναλέσει και να επενεργεί σε έναν ευρύτερο κύκλο, βλέπει πως μόνο στο θέατρο μπορεί να τα βρει όλα αυτά. Στα στανίδια φαίνεται η προσωπική λάμψη μορφωμένη τόσο καλά όσο και στις ανώτερες τάξεις. Οτιδήποτε επιχειρείς, ενώ και σώμα πρέπει να συμβαδίσουν. Και εκεί θα μπορούν να λάβουν και να παίρνουμε όσο του άλλου, τέλος του παραθέματος. Είναι θεωρώ στο θέατρο του ελληνικού δημόσιου χώρου που ο Σουμερίτη του Κονδύλη μάχονται για την αναγνώριση του κοινού. Η λογική του επιχειρήματος του Σουμερίτη προβλέπει μια μεταλήψεως, προσποίηση και υπαλλαγή της θέσης, η οποία και στο πεδίο του χαρακτήριζε τους παλούς.